Tech.gr είμαι ο Νίκος και σήμερα θα σας παρουσιάσω τις 10 καλύτερες Android εφαρμογές για αυτήν την εβδομάδα. Όπως λέω πάντα, δεν είναι σε κάποια σειρά καλύτερη προς χειρότερη και αφήνω και μια προσωπική άποψη για μια εφαρμογή στο τέλος. Θέλω να μου πείτε στα comments τι θα θέλετε να δείτε σε εφαρμογές από εδώ και πέρα. Πείτε μου τι νομίζετε για κάποιες από αυτές τις εφαρμογές. Δοκιμάστε, πειραματιστείτε και γράψτε comments για να ξέρουμε τι θα δείξουμε επόμενα. Αυτά λοιπόν, μάγκες, πάμε να κάνουμε το review. Λοιπόν, πρώτη εφαρμογή για σήμερα είναι το Line Launcher. Ακόμα ένας launcher, μικρός, με ωραία transitions, smooth animations. Δεν μου έχει, όσο τον έχω δοκιμάσει, πάρα πολύ λίγες φορές και σε συγκεκριμένες περιπτώσεις είχε λίγο lag. Μ' άρεσε, μπορώ να πω, έχει και αυτό πολλά transitions, έχει ωραία animations, είναι κάτι διαφορετικό. Πατώντας παρατεταμένα πάνω στην οθόνη, μας εμφανίζει κάποια περαιτέρω settings και preferences που έχει, όπου αλλάζουμε τα animations, αλλάζουμε τα settings της home screen, στο dock παράδειγμα, κάτω εδώ, τι μπορούμε να βάλουμε. Έχει πάρα πολλά ωραία πραγματάκια να παίξετε και να ασχοληθείτε. Επίσης το App Drawer έχει και άλλα πραγματάκια με τα οποία μπορείτε να παίξετε και να ασχοληθείτε και περαιτέρω settings. Και εδώ έχετε τι transitions θα έχουν, οι οθονιές που θα κάνετε κτλ. Ωραίος, μικρός, εύκολος launcher, το δοκιμάζετε και μου λέτε στα comments αν σας άρεσε. Επόμενη εφαρμογή είναι το Timely. Ακόμα μια εφαρμογή που εξυπηρετεί σκοπούς ξυπνητηριού και αερολογιού. Επίσης πολύ ωραία transitions εδώ. Πάλι φαίνεται ότι έχουν κάνει δουλίτσα. Μπορείτε να επιλέξετε σε κάποια theme που έχει. Νομίζω είναι εδώ, συγγνώμη. Να αλλάξετε βασικά κάποια, πώς θα φαίνεται το ρολόι, τι μορφή θα έχει το ρολόι. Επίσης έχει night mode, και αυτό καλό. Και εδώ είναι τα themes. Έχει κάμποσα με τα οποία μπορείτε να ασχοληθείτε, είτε ταιριάζει πιο πολύ σε εσάς. Και έχουμε και τα settings. Προσθέτει και αυτό κάποιες μικρές πινελιές στην ίδια ωραία εφαρμογή. Χρονόμετρο, ρολόι και ημερομηνία και ξυπνητήρι. Απλό, εύκολο, εύχριστο και πολύ όμορφο οπτικά. Δοκιμάστε το γιατί μπορεί να είναι ακριβώς αυτό που ψάχνετε. Επόμενη εφαρμογή στη λίστα είναι οι συνταγές. Ελληνική εφαρμογούλα. Είναι από το γνωστό site οι συνταγές παρέας. Έχουμε συνταγή της ημέρας, έχουμε κάποιες κατηγορίες top συνταγές, νέες και αγαπημένες. Και μπορείτε να ψάξετε να βρείτε διάφορες συνταγές. Εδώ έχει γλυκό σταφύλι βέβαια. Δεν είναι για μένα, έχω ζάχαρο. Για εσάς που δεν έχετε, να τα κάνετε και να τα τρώτε. Τυχεροί. Δεν θα μείνω πολύ σε αυτή την εφαρμογή. Δεν είμαι και, πώς να το πω, μάγειρας. Δεν ασχολούμαι με τέτοια πράγματα. Αφήνω στους άλλους να τα κάνουν γιατί εγώ δεν μπορώ. Δείτε τι όσοι γουστάρεστε και ασχολιέστε, γιατί είναι ελληνική εφαρμογούλα. Και πείτε μου στα comments τι φτιάξετε και τι σκατά βγήκε τελικά. Επόμενη εφαρμογή στη σειρά είναι το Glimpse Notifications. Για όσους έχουν Lollipop και έχουν βαρεθεί να το ανοιγοκλίνουν με το Power Button, τότε αυτή είναι καλή εφαρμογή. Εν τω μεταξύ είναι και ad free νομίζω. Οπότε είναι ένα μεγάλο plus. Εφόσον τον ενεργοποιήσεις και διάφορα καλούδια, τα οποία φυσικά είναι και καλοδεχούμενα, όπως η λειτουργία τσέπης, το Movement Mode, οι ώρες ησυχίας και άλλα πολλά. Είναι απλή εφαρμογή. Χρειάζεται κάποια περίεργα permissions. Μην φοβηθείτε, κατεβάστε την. Για όσους έχουν Lollipop στο κινητό τους και έχουν βαρεθεί να παίζουν με το Power Button για να δουν τις ειδοποιήσεις τους. Να κάνουμε και το τεστάκι που έχει εδώ. Ωραία. Επόμενη εφαρμογή είναι το 6 Seconds. Εδώ έχουμε ακόμα μια εφαρμογή που αφορά τη μουσική. Να πούμε ότι έχεις απεριόριστα skips, όχι όπως στο Spotify και στο Pandora. Έχεις διάφορες κατηγορίες που μπορείς να επιλέξεις. Ή έχεις random search, random σταθμούς τέλος πάντων για να ακούς. Εδώ στα hidden features σε βοηθάει να βρεις κάποια παραπάνω πράγματα και πώς θα ρολάρεις την εφαρμογή καλύτερα. Για όσους θέλουν να δοκιμάσουν κάτι άλλο όπως Spotify και λοιπές μουσικές υπηρεσίες, ας δοκιμάσουν το 6 Seconds. Επόμενη εφαρμογή είναι το If. Το If είναι μια εφαρμογούλα που ανήκει στην κατηγορία If this then that. Δηλαδή, βάζεις κάποιες παραμέτρους, ότι παράδειγμα θα βρέξει αύριο, να στείλει μια ειδοποίηση για κάτι συγκεκριμένο ή
όποια φωτογραφία ανεβαίνει στο Instagram να σώζεται αυτόματα και στη συσκευή. Ή όποια φωτογραφία ανεβαίνει από κάποιον συγκεκριμένο φίλο στο Instagram να σώζεται στη συσκευή. Και έχει πάρα πολλά τέτοια που είναι εύκολο, γιατί υπάρχουν και άλλες εφαρμογές που το κάνουν τρομερά καλά αυτό, δεν το συζητάμε, αλλά είναι λίγο πολύπλοκες. Αυτή δεν είναι εύκολη εφαρμογή και έχει πολλές συνταγές, όπως τις λέει εδώ μέσα, για να πειραματιστείτε και να βρείτε ποια σας ταιριάζει. Ενδεικτικά, εδώ έχει τις συνταγές μου, ενδεικτικά μπορείτε να βάλετε πάρα πολλές και μπορείτε να ψάξετε. Είναι πολύ καλή εφαρμογή που αξίζει το χρόνο σας. Δείτε τη και πείτε μου στα comments ποιες από αυτές σας άρεσαν πιο πολύ. Επόμενη εφαρμογούλα είναι το Wish. Το Wish είναι μια εφαρμογή για φθηνά ψώνια, δηλαδή πώς έχουμε τα μπαζάρ και τα 1 ευρώ και τα λοιπά. Όχι, εντάξει, πράγμα κάνω. Είναι μια εφαρμογή για να βρείτε φθηνά πραγματάκια. Τώρα για την ποιότητα, κάποιοι λένε ότι υπάρχει καλή ποιότητα. Παράδειγμα, έχει και κριτικές, γιατί βλέπεις ένα τεμάχιο ρουχισμού το οποίο είναι καλό και το έχει με 13 ευρώ, έτσι. Και λες που είναι η παγίδα. Έχει 1244 αξιολογήσεις εδώ. Τώρα δεν ξέρω και αν είναι καλύτερες ή όχι, τι παίζει. Βέβαια, λένε κάποιοι ότι ισχύει, κάνει κάμποσο καιρό να έρθουν αυτά τα πράγματα. Μόλις θα αγοράσω κάτι, γιατί θα αγοράσω κάτι, θα σας κάνω ένα βίντεο update, το οποίο θα εξηγώ αν είναι κομπλέ και αν όλα βαίνουν καλώς. Προς το παρόν, άμα θέλετε να αγοράσετε κάτι, αγοράστε. Δηλαδή, έχει κάποια πράγματα εξευτελιστικές τιμές. Δηλαδή, έχει ελικοπτεράκι με 18 ευρώ. Αλήθεια, 3 θα πάρω, ρε φίλε, 3 θα πάρω. Δείτε την εφαρμογούλα, αν σας αρέσει, αφήστε και ένα like. Επόμενη εφαρμογή είναι το App Brain App Market. Η εφαρμογή αυτή είναι ένα εναλλακτικό App Market, στην οποία σου κάνει κάποια ωραία recommendations και σου δείχνει γενικώς κάποιες εφαρμογές τις οποίες αξίζει να δεις. Αυτή η εφαρμογή είναι πολύ παλιά και την κάνω review γιατί το πρώτο μου Android τηλέφωνο πριν χρόνια την είχε μέσα και την είχα χαρεί αρκετά. Αν θέλετε κάτι διαφορετικό και να έχετε και κάποιες επίσης προτινόμενες εφαρμογές εκτός από αυτές που έχει το Play Store, μπορείτε να τη δοκιμάσετε και μπορεί στην τελική να είναι και αυτή που σας ταιριάζει καλύτερα από όλες τις άλλες, έτσι. Επόμενη εφαρμογούλα για αυτή τη εβδομάδα είναι το Bebo. Το Bebo είναι μια εφαρμογή για instant messaging, η οποία είναι πολύ χαβαλεδιάρικη. Αλήθεια είναι πολύ χαβαλεδιάρικη. Δηλαδή, φτιάχνεις ένα avatar, αυτός είμαι εγώ, ο αριστερά. Φαίνεται, έτσι φαίνεται. Και στέλνοντας, μπορείς να στείλεις ό,τι θες, έτσι κανονικά, να στέλνεις μηνύματα με τον άλλον. Βέβαια πρέπει να την έχει και ο άλλος αυτή την εφαρμογή, λογικό, Τώρα, το ωραίο σε αυτήν την εφαρμογή είναι ότι πατώντας το... Κάτσε, ποιο πατάμε, ρε. Ναι, πατώντας το hashtag και γράφοντας τη λέξη που θέλουμε, για να γράψω την αγαπημένη μου σειρά, το έχω γράψει ήδη. Hashtag Supernatural. Και το στέλνεις. Και σου βγάζει κάτι το οποίο έχει να κάνει με Supernatural. Γράφεις παράδειγμα hashtag Android και σου βγάζει κάτι σχετιζόμενο με το Android. Μπορείτε να παίξετε και έχει χιλιάδες και άπειρες χαβαλεδιάρικες χρήσεις για να γουστάρετε κτλ. Κατεβάστε την και δοκιμάστε την. Τελευταία εφαρμογή για σήμερα και προσωπική αγαπημένη είναι το Box. Το Box, μάγκες, είναι το αντίπαλο δέος του Dropbox. Είναι cloud storage εφαρμογή, σου δίνει 50 GB δωρεάν, ενώ το Dropbox σου δίνει μόνο 5. Κάνει, από ό,τι έχω δει, αρκετά γρήγορο upload σε αυτά που θες να κάνεις. Και γενικώς έχει πολύ ωραίο UI, είναι χρηστική, δεν το συζητάμε, είναι free και είναι χρηστική, δεν το συζητάμε. Αποθηκεύεις τρελά πράγματα, εδώ πέρα μέσα, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Κάντε ένα λογαριασμό και αλήθεια αξίζει την προσοχή σας σε αυτή η εφαρμογή, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Και στην τελική δεν είναι και τα 5 GB που δίνει μόνο το Dropbox, γιατί αυτό είναι τα βατζιλίκι, στεγνό. Εδώ σου δίνει 50 GB και άμα θες, νομίζω και έχει και καλύτερες τιμές. Δοκιμάστε την, είναι μια εναλλακτική πολύ καλή, αν όχι family, για μένα είναι family. Και πείτε μου στα comments ποια εφαρμογή από τις δύο γουστάρετε πιο πολύ, Box ή Dropbox. TechChef.gr, αυτές είναι 10 καλύτερες εφαρμογές αυτήν την εβδομάδα. Θα κάνουμε και για iPad όπως έχουμε πει. Απλώς είχα ένα μικρό θέμα με το λογαριασμό μου στο iOS, κάποιος καραγκιός μου τον έκλεψε. Τον πήρα πίσω, έπεσε το Capital Control, δεν μπορούσα να ενημερώσω την κάρτα μου που είχα μέσα και έτσι είχα φάει φρίκι. Από χθες είμαι κομπλέ και σιγά σιγά θα βάζουμε και iOS στο παιχνίδι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, κάντε επίσης subscribe στο κανάλι μας για να δείτε κι άλλα. Κάντε μας like στο Facebook και follow στο Twitter και μέχρι την επόμενη εβδομάδα τα λέμε, μάγκες.